ανταποδώσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσα στα σαρομία σου, τον ιωμένο πάσα στα γνώσου σου, τον λυτρούμενον εκθοράς την ζωή σου, τον στεφανούντας εν ελέη και κτηρμής, τον επιπλώντα εν αγαθείς την επιθυμία σου, ανακαίνεις της ετέουσα ετού η νεότη σου. Ποιόν ελέη μας ήρας ο Κύριος και κρίμα πάση της αδικουμένης.